Mustang είναι ένα από τα ισχυρότερα σύμβολα της αυτοκίνησης. Έχει γίνει θρύλος μέσα από τη μικρή και τη μεγάλη οθόνη. Υπάρχουν καταγεγραμμένες περισσότερες από 3.800 παραγωγές, στις οποίες πρωταγωνιστεί ή έστω εμφανίζεται μια Mustang. Παρ' όλα αυτά, είναι η πρώτη φορά στην 50χρονη ιστορία του μοντέλου που εισάγεται κανονικά στην Ευρώπη. Ακριβώς επειδή την έχουμε γνωρίσει μέσα από τις ταινίες, όταν μιλάμε για αυτήν, οι περισσότεροι την έχουν στο μυαλό τους ως ένα θηριώδες muscle car να ντριφτάρει συναρπαστικά σε μια επική σκηνή καταδίωξης. Στην πραγματικότητα όμως, η Mustang ήταν ένα pony car. Τα pony cars ήταν κουπέ made in USA με 2 πόρτες και 4 θέσεις, σπορ σιλουέτα, εντυπωσιακή εμφάνιση, αλλά πολύ προς τιμή. Και για να το πετύχουν αυτό, έβαζαν μηχανικά μέρη ό,τι είχαν στο ράφι, από απλά ταπεινά μοντέλα. Τα muscle cars ήταν απαραίτητος V8, πολύ πιο δυνατά και ακριβότερα βεβαίως. Τόσο τα συνεργεία όσο και τα ίδια τα εργοστάσια συνήθισαν να εξελίσσουν τα pony cars σε muscle cars. Στην ίδια λογική είναι στημένη και η σύγχρονη γκάμα της Mustang, με την 2,3 EcoBoost και τούτην εδώ, τη σωστή. Κάτω από το μακρύ καπό ανασένει ένας αλουμινένιος ατμοσφαιρικός V8 με άγριους εκεντροφόρους, διπλό ανεξάρτητο μεταβλητό χρονισμό βαλβίδων και σφυρίλατα σωθικά για μεγαλύτερη αντοχή, στροφάριο στις 7.000 και αποδίδει 421 άλογα και 54 κιλά ροπή. Το ρετρό αναβιώνει ιδανικά στο σήμερα. Οι αναφορές στην fastback της δεκαετίας του 60 είναι παραπάνω από σαφείς. Έχει απίστευτο εκτόπισμα στην τεχνική. Με το που πλησιάζει στα άλλα αυτοκίνητα, τσακίζονται όλοι να σου αδειάσουν την αριστερή λωρίδα και μετά σε κυνηγούν για μια φωτογραφία με το κινητό. Λατρεύει να την κοιτούν, έτσι, γι' αυτό σχεδιάστηκε και γι' αυτό θα την επιλέξεις. Αν για οποιοδήποτε λόγο δεν θέλεις να τραβάς την προσοχή, εδώ μέσα θα υποφέρεις. Ο πίνακας οργάνων θέλει σε μεγάλο βαθμό να ορίσει και τον προσανατολισμό του αυτοκινήτου. Εκτός από τα κλασικά, υπάρχουν και ενδείξεις για πιο ψαγμένες πληροφορίες, όπως η θερμοκρασία του αέρα στην εισαγωγή, η θερμοκρασία των κυλινδροκεφαλών, η θερμοκρασία και η πίεση λαδιού. Και βεβαίως υπάρχουν και τα track apps. Είναι ένα λογισμικό καταγραφής δεδομένων. Μετρήσεις επιτάχυνσης και επιβράδυνσης, G-meter, χρονόμετρο. Με λίγα λόγια, αν είχαμε έστω και λίγες επιφυλάξεις για το αν έπρεπε να πάμε στην πίστα, κάπου εδώ διαλύθηκαν. Στην καμπίνα προσπαθούν να συνδυάσουν την αμερικάνικη αισθητική με την ευρωπαϊκή ποιότητα και τεχνολογία. Η αλήθεια είναι ότι αυτό ισχύει για όλο το αυτοκίνητο. Η ποιότητα κατασκευής δεν φτάνει στα επίπεδα των γερμανικών premium, ωστόσο εδώ μέσα η ατμόσφαιρα είναι ξεχωριστή και εν τέλει αυτό είναι που έχει σημασία σε ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Έχουμε φτάσει στις Σέρρες και έχουμε έρθει να λύσουμε ένα θεματάκι που έχουμε με τα λάστιχα. Το αυτοκίνητο έχει αρκετά χιλιόμετρα, είναι ταλαιπωρημένα και πρέπει να τα αλλάξουμε. Δεν θα μας βγάλουν μια μέρα στην πίστα. Η Ford μας έχει στείλει ένα φρέσκο σετ, με μια διαφορά όμως. Κανονικά φοράει P0, που είναι η πιο σπορ γόμα της Pirelli, ενώ αυτό που έχουμε να βάλουμε είναι P0 Rosso, είναι πιο τουριστικό λάστιχο. Δεν ξέρω πώς ακριβώς θα συμπεριφερθεί στην πίστα. Είναι μια δουλειά που πρέπει να γίνει σήμερα, γιατί αύριο πρέπει να ξεκινήσουμε νωρίς.
Αν η δουλειά σου είναι να δοκιμάσεις αυτοκίνητα, οι Σέρρες είναι το ιδανικό μέρος για να δουλεύεις. Τριγύρω υπάρχουν φανταστικές ορεινές διαδρομές για οδήγηση και φωτογράφηση. Και βεβαίως η πίστα. Είναι η μεγαλύτερη στα Βαλκάνια, με μήκος 3.186 μέτρα και πλάτος 12-15 μέτρα, σχεδιασμένη σύμφωνα με τις προδιαγραφές FIA για μονοθέσια Φόρμουλα 3. Η θέση οδήγησης είναι κάπως ψηλή για κουπέ, θυμίζει περισσότερο σπορ σεντάν, αλλά έχει σωστή γεωμετρία. Και το κάθισμα της ρεκάρα έχει φοβερή πλευρική στήριξη. Το κυβότιο έχει κοντές διαδρομές. Ο Λευκές έχει ωραία αίσθηση, αλλά θέλει λίγη δύναμη, γιατί στις πολύ γρήγορες καλώνει, ειδικά στην πέμπτη. Η Ford λέει 0-100 σε 4,8 και τελική 250 με κόφτη. Δυνατά φρένα. Πολύ καλά φρένα για την ακρίβεια. Τα αυτοκίνητα που έρχονται στην Ευρώπη έχουν το Sport Pack, το οποίο έτσι κι αλλιώς έχει μεγαλύτερα φρένα από αυτά της αμερικάνικης αγοράς. Αλλά αυτό εδώ φοράει και τα Extra Brembo. Έχουν δυνατό αρχικό δάγκωμα, γραμμική απόδοση και πολύ καλή αντοχή. Το τιμόνι είναι γρήγορο, είναι 2,6 στροφές από άκρη σε άκρη. Την τοποθετείς με μικρές κινήσεις, χωρίς να παλεύεις. Είναι λίγο υποστροφική, όπως και η 2,3, τουλάχιστον όταν δεν την προκαλείς με μεταφορά βάρους ή με τον γκάζι. Έχει δύναμη, καμία σχέση με τη 2,3. Αυτή είναι και η βασική διαφορά των pony cars από τα muscle cars. Ο V8 αλλάζει όλη την προσωπικότητα του αυτοκινήτου. Είναι δύσκολο να κάνει το χρόνο της 2,3 γιατί ο V8 είναι πιο βαρύς και κάνει ακόμη πιο υποστροφικό το πλαίσιο. Όταν προσπαθείς να κρατήσεις φόρα, βγάζει μούτρα τελικά. Βέβαια, εδώ έχεις γκάζι να το διορθώσεις, αλλά αυτό κοστίζει χρόνο. Σαφώς πιο δύσκολη από τη 2,3. Το θετικό είναι ότι παρά τη δύναμη και το βάρος δεν τρώει λάστιχο, οπότε έχουμε μια δεύτερη ευκαιρία.
1.34.7. Είναι 4 δέκατα, περίπου μισό δευτερόλεπτο πιο γρήγορο από τη 2,3. Η αλήθεια είναι ότι περίμενα τη διαφορά λίγο μεγαλύτερη, αλλά είναι ζώρικη, πραγματικά ζώρικη. Είναι δύσκολο να βγάλεις τον καλό χρόνο. Είναι αποσταθεροποιημένη σε όλο το γύρο. Τι έχει γίνει τώρα? Επειδή η V8 είναι 70 κιλά βαρύτερη από τη 2,3, τα περισσότερα από τα οποία έχουν κάτσει πάνω στους εμπρός τροχούς, έχουν αλλάξει το setup της ανάρτησης για να αντιμετωπίσουν την υποστροφή που προφανώς προκαλεί το περισσότερο βάρος μπροστά. Και έχουν κάνει την ουρά πιο ευαίσθητη. Σε κάθε περίπτωση όμως, βάζει τον οδηγό στο επίκεντρο και η απόλαυση είναι δεδομένη. Είναι άδικο να είσαι πολύ αυστηρός με τη Mustang όταν κοστίζει 48.000. Στα λεφτά της δεν υπάρχει τίποτα πιο δυνατό, πιο διασκεδαστικό και με πιο έντονο χαρακτήρα.